Φίλες και φίλοι, γεια σας. Σήμερα θα μιλήσουμε για το θέμα των θεμάτων. Θα μιλήσουμε για τα χρήματα. Χρήμα λοιπόν, το μεγάλο ταμπού. Αν πιστεύεις ότι τα λεφτά γίνονται με κάποιον από τους κανονικούς τρόπους που σου μάθαν στο σπίτι και στο σχολείο, τότε σίγουρα θα πεινάσεις. Τα χρήματα έρχονται σε σένα με δύο τρόπους. Είτε συμμετέχοντας στο γελίο και καταστροφικό σύστημα με όλες τις συνέπειες, είτε προσκαλώντας τα σχεδόν από τον καναπέ του σπιτιού σου, αλλάζοντας ενεργειακή ροπή στο σκεπτικό και τα αισθήματά σου. Οι άνθρωποι βασανίζονται γιατί δεν λένε να κατανοήσουν με κανέναν τρόπο ότι ο υλικός, ορατός κόσμος δημιουργείται από το μη ορατό ενεργειακό σύστημα που περιβάλλει και ενεργοποιεί τον πλανήτη μας, αλλά και όλο το σύμπαν. Τους το λες, τους το ξαναλες, τίποτε αυτοί. Κλείνουν τα αυτιά τους, πότε σε κοροϊδεύουν και πότε σε παίρνουν για τρελό και αναξιόπιστο. Το μεγάλο μέρος των κατοίκων της γης βρίσκεται σε πολύ χαμηλό αντιληπτικό επίπεδο. Δεκάδες δημόσια πρόσωπα, φυσικοί, γιατροί, συγγραφείς, ενεργειακοί θεραπευτές, γράφουν, μιλάνε ανοιχτά για τα ενεργειακά πεδία που μας περιβάλλουν και για τη λειτουργία τους σε σχέση με το συνδυασμό με τον εγκέφαλό μας. Προσδιορίζουν επακριβώς το πώς η ενέργεια δημιουργεί ύλη και το πώς παίρνει μέρος ο εγκέφαλός μας σε αυτό. Δυσνόητο? Πάμε πάλι. Τα πάντα γύρω μας ζουν, υπάρχουν, παίρνουν νόημα, υπόσταση και μορφή σύμφωνα με το πώς εμείς οι ίδιοι κατευθύνουμε την ενέργεια. Πρωτόνια, φωτόνια, ηλεκτρόνια περιμένουν πώς και πώς με τις λειτουργίες του εγκεφάλου μας να τους δώσουμε υπόσταση και να εμφανίσουμε ορατά πράγματα στον τρισδιάστατο κόσμο. Όπως ακριβώς περιμένει ο καμβάς με υπομονή το ζωγράφο από σκέτο πανί να το μεταμορφώσει σε ένα πίνακα με θέμα που ο ίδιος ο καμβάς αγνοεί. Αυτό ακριβώς περιμένουν από μας και όλα τα γνωστά πράγματα στον κόσμο. Να τους πούμε ποιο ρόλο να παίξουν. Δυστυχώς, πολλά χρόνια τώρα, το χρήμα έχει δαιμονοποιηθεί. Οι περισσότεροι άνθρωποι στον κόσμο πιστεύουν πως για να έχεις πολλά λεφτά πρέπει να έχεις κάνει άσχημα πράγματα και να έχεις αδικήσει κόσμο. Επίσης πιστεύουν ότι μπορεί να σου φέρουν γρουσουζιά και μπορεί να πάθεις μεγάλες καταστροφές και δυστυχίες αν είσαι πολύ πλούσιος. Το αστείο μάλιστα είναι ότι αυτό το πιστεύουν ακόμη και οι πλούσιοι και πολλοί από αυτούς ζουν με το φόβο μήπως κάτι άσχημο τους συμβεί μόνο και μόνο επειδή έχουν χρήματα και ανέσεις. Ας προσπαθήσουμε να βάλουμε λίγο μία σειρά στα γεγονότα. Το χρήμα δημιουργήθηκε από εμάς τους ίδιους πριν από πολλά χρόνια ως μέσο ανταλλαγής αλλά και αξιολόγησης. Όταν κάποια στιγμή η ανθρωπότητα διαπίστωσε ότι τα πράγματα δεν μπορούν να εξελιχθούν αν δεν γίνουν κάποιες αλλαγές στις μέχρι τότε συνήθειες, αποφάσισε να θεσπίσει το θεσμό της ανταλλαγής μέσω νομισμάτων. Στην αρχή τα νομίσματα ήταν μεταλλικά και η ανταλλακτική τους δύναμη οριζόταν σύμφωνα με τη σπανιότητά τους στη φύση. Ασήμι, μπρούτζος, χρυσός κτλ. Από τότε κιόλας άρχισε να γίνεται ένας φανερός διαχωρισμός ανάμεσα στον πληθυσμό και να υπάρχει μία διαβίωση, θα λέγαμε, δύο ταχυτήτων. Αυτοί που αντάλλασαν μόνο νομίσματα μεταξύ τους και αυτοί όπου αντάλλασαν πολύ λίγα νομίσματα και συνέχισαν κυρίως με προϊόντα που είχαν στην κατοχή τους. Η πρώτη ομάδα ήταν αυτή που έκανε παιχνίδι, ενώ η δεύτερη αγωνιούσε για την επιβίωσή της. Η πεποίθηση λοιπόν ότι το χρήμα είναι κακό πράγμα και το κατέχουν κατά συνέπεια μόνο όσοι είναι κακοί δημιουργήθηκε από την αρχή του εγχειρήματος. Η αρχική ιδέα όμως δεν ήταν αυτή.
ήταν η αξιολόγηση του παραγωγικού ή δημιουργικού έργου κάποιου ανθρώπου. Κάνεις ένα όμορφο και χρήσιμο πράγμα? Πρέπει να σου δώσουμε ένα βραβείο που θα σου δώσει χαρά, διευκολύνσεις και θα σε παρακινήσει να κάνεις και άλλα ωραία πράγματα για να βελτιώσεις την καθημερινότητά σου. Μέσα από όλες αυτές τις προοπτικές θα ήταν δυνατόν η ζωή να εξελισσόταν συνεχώς με εντελώς απρόσμενο και δημιουργικό τρόπο. Στη βάση της λοιπόν η ανταλλαγή χρήματος είναι μια διαδικασία έξυπνη, δημιουργική. Φέρνει χαρά, έχει παιχνιδιάρικη διάθεση και είναι φαινόμενο συνεχούς εξέλιξης. Πληρεί δε όλες τις προϋποθέσεις που θέτει το σύμπαν ώστε να ανήκει στις έννοιες με θετικό πρόσημο. Δημιουργεί ροή, ευνοεί την ισορροπία, προάγει την εξέλιξη και την ευγενή άμυλα. Είναι, φαντάζομαι, απολύτως κατανοητή η μεγάλη ενεργειακή δύναμη που παράγεται μέσα από ένα τέτοιο μέσο. Φανταστείτε ένα παιχνίδι όπου κάποιος αποδειχθεί περισσότερο δημιουργικός. Είναι εμπνευσμένος, προσφέρει στην κοινωνία που ζει μόρφωση, εφευρέσεις, λύσεις, ψυχαγωγία, διευκολύνσεις, να αμείβεται πλουσιοπάροχα. Όλοι θα έβαζαν τα δυνατά τους να ξεπερνούν τον εαυτό τους συνεχώς προς το καλύτερο. Όλοι θα ήταν χαρούμενοι, υγιείς, ξένιαστοι και ελεύθεροι. Τι έγινε όμως? Και από την αρχή της γενέσεως αυτής της ιδέας το πράγμα στράβωσε και δημιουργήθηκε τέτοια συναισθηματική και πρακτική ασφυξία. Αυτό που έγινε ονομάζεται σφετερισμός. Σχεδόν όλες οι καλές ιδέες αρπάχτηκαν από χέρια ανθρώπων βρωμερών, παραχαράχθηκαν, παραποιήθηκαν και γύρισαν πίσω στις κοινωνίες εντελώς διαστρεβλωμένες. Ό,τι έμπνευση, εξυπνάδα, ελευθερία ή θετικότητα περιείχαν, μεταλλάχθηκαν σε στέρηση, φόβο, κακία και σκληρότητα. Ο σκοπός? Ένας. Η άσκηση της εξουσίας. Έτσι, εδώ και χιλιάδες χρόνια τώρα, η ιδέα της ανταλλαγής με χρήματα έγινε σχεδόν ταυτόσιμη των σκοτεινών δυνάμεων. Κατά συνέπεια, αφού αυτό πιστεύουν εκατομμύρια άνθρωποι στον πλανήτη, αυτό και γίνεται. Σχεδόν κανείς δεν σκέφτηκε να πει: για μια στιγμή όλα γύρω μας έχουν ένα ενεργειακό πρόσημο. Στο δυτικό κόσμο ζούμε και έχουμε τα πρόσημα των ενιών και των πεποιθήσεων. Είτε είναι θετικά, είτε είναι αρνητικά. Άμα εμείς θεωρήσουμε ότι κάτι είναι κακό, θα αποκτήσει αρνητικό πρόσημο αυτομάτως και όλες τις αρνητικές του ιδιότητες μαζί. Άμα του δώσουμε θετική, ενιολογική και συναισθηματική δομή, θα συμβεί ακριβώς το ίδιο από την άλλη κατεύθυνση. Κανείς δεν σκέφτηκε να ζητήσει να έρθουν σε αυτόν πολλά και ευλογημένα λεφτά. Ξέρετε γιατί? Γιατί κανείς δεν πιστεύει στο βάθος του ότι υπάρχουν και τέτοια. Είναι τόσο βαθιά ποτισμένο το δηλητήριο της παραπληροφόρησης, προκειμένου να ευημερούν λίγοι και πονηροί, που όλοι οι υπόλοιποι τρώνε κουτόχορτο, πεπισμένοι ότι τα πολλά χρήματα είναι καταραμένα. Κανείς δεν σκέφτηκε ότι όσο αληθινά πιο χρήσιμος είναι κάποιος για μεγάλες κοινωνικές ομάδες, τόσο πιο πλούσιος έχει τη δυνατότητα να γίνεται. Παράδειγμα, ο Bill Gates έφερε τους υπολογιστές σπίτι μας και σήμερα έχει τόσα πολλά λεφτά που μοιράζεται το 95% σε ιδρύματα, φιλανθρωπίες και έρευνα. Έτσι ισχυρίζεται τουλάχιστον. Αλλά αυτό είναι ένα άλλο βίντεο. Με τα υπόλοιπα ζει τόσο πλουσιοπάροχα που κανείς μας δεν μπορεί να φανταστεί. Σκεφτείτε τους διεθνείς rock star. Είναι πραγματικά πάρα πολύ πλούσιοι, κάνοντας μάλιστα το χόμπι τους. Πιστεύετε πως ο καθένας από αυτούς έχει κάνει συμφωνία με το διάβολο? Όχι βέβαια.
απλά προσφέρει σε όλους εμάς ευχαρίστηση και έμπνευση. Όσο πιο πολλούς από εμάς υπηρετεί με τα ταλέντα του, τόσο πιο πλούσιος γίνεται. Εμείς τον κάνουμε πλούσιο για να τον ανταμείψουμε. Όσο λοιπόν συνεχίζετε να πιστεύετε πως τα χρήματα βγαίνουν δύσκολα, ο πλούτος πηγαίνει μόνο στους απατεώνες και στους κακούς. Όσο συνεχίζετε να φθονείτε το διπλανό σας με το ακριβό αυτοκίνητο, όσο πιστεύετε ότι η καλοτυχία δεν είναι για εσάς, όσοι πιστεύετε σε γνωμικά του τύπου ποιος τα έχασε για να τα βρούμε εμείς, όσο κοιτάζετε τις βιτρίνες με τα ακριβά πράγματα και κατηγορείτε τους εαυτούς σας που δεν μπορούν να τα αγοράσουν ή κατηγορείτε τους άλλους που τα αγοράζουν γιατί μπορούν, έτσι λοιπόν τόσο περισσότερο εστιάζεστε στο τι σας λείπει, καταλήγοντας ότι θα συνεχίσει να σας λείπει. Θα δυστυχείτε. Αρχικά θα χρειαστεί να βρείτε έναν τρόπο να πάψετε να έχετε κριτική απέναντι στο χρήμα. Όσο αδιάφορο σας είναι να κριτικάρετε ένα λεμόνι, άλλο τόσο αδιάφορες θα πρέπει να σας είναι και οι εκφράσεις του χρήματος γύρω σας. Αν το καταφέρετε, σε κάνα 2 χρόνια δηλαδή από τώρα, αρχίστε τότε να νιώθετε ευγνωμοσύνη για ό,τι υλικό έχετε και προσθέστε εικόνες για το πώς φαντάζεστε τον εαυτό σας με πολλά χρήματα. Φτιάξτε μια ωραία ταινία στο μυαλό σας, με εσάς πρωταγωνιστές, και μείνετε σε αυτή. Στη συνέχεια, πάψτε να δουλεύετε. Βρείτε μια εργασία που να σας εκφράζει δημιουργικά και αρχίστε να είστε όλο και πιο χρήσιμοι στους γύρω σας. Αυτόματα θα αναπτύξετε μεγάλη αυτοπεποίθηση, λαμβάνοντας μάλιστα και την έξωθεν καλή μαρτυρία λόγω της προσφοράς σας, και έτσι θα απογειωθείτε. Απομακρύνετε αμέσως όλους τους γκρινιάριδες από γύρω σας και όλους όσοι δηλητηριάζουν τις ιδέες σας, τα όνειρά σας και το δυναμισμό σας. Κάντε αλλαγές, αδίστακτα. Αλλάξτε έως και χώρα. Αν το νομικό, κρατικό πλαίσιο που κινείται, η χώρα σας, οι ευκαιρίες, η ιδεολογία του μεγάλου μέρους των πολιτών ή ακόμη και ο καιρός δεν σας ταιριάζει, ναι, αλλάξτε χώρα. Αναζητήστε ανθρώπους, γνώσεις, συμπεριφορές και τοπία που θα σας εμπνεύσουν. Μην ακούτε ή βλέπετε άσχημες ειδήσεις. Προγραμματίζετε τον εαυτό σας προς τη δυστυχία. Ξεκινήστε καινούργιες σπουδές. Περιποιηθείτε τον εαυτό σας. Φάτε σωστά. Γυμναστείτε. Χαμογελάστε. Επιλέξτε το περιβάλλον που κινείστε με αυστηρά κριτήρια. Πάψτε να παριστάνετε τους καλούς πλην κατατρεγαμένους. Αρχίστε την εφαρμογή αμέσως. Δεν γνωρίζω αν θα γίνετε πλούσιοι, σίγουρα πάντως θα ζήσετε με πολύ μεγαλύτερη άνεση και χαρά. Αν αυτά σας φαίνονται αδύνατα να συμβούν, είναι ή γιατί δεν γνωρίζετε καθόλου πώς λειτουργεί το σύμπαν και ποιους νόμους της φυσικής χρησιμοποιεί, ή γιατί συνηθίσατε στην κακομοιριά, ή γιατί δεν πιστεύετε καθόλου στην αξία σας. Σε κάθε περίπτωση, εγώ σας εύχομαι καλό ταξίδι στην πολυτέλεια της ξενιασιάς. Αν σας άρεσε αυτό που είδατε, μην ξεχάσετε να κάνετε like, να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας όσοι δεν το έχετε κάνει μέχρι τώρα, να χτυπήσετε ένα καμπανάκι για να σας έρχονται οι ειδοποιήσεις και σας παρακαλούμε πολύ, μας ενδιαφέρουν τα σχόλιά σας και οι απόψεις σας, γι' αυτό αφήστε τα κάτω. Επίσης, θέλουμε να μας γράψετε και με ποια θέματα θέλετε να καταπιαστούμε στο μέλλον.